Αυτό μπορεί να μην είναι πολύ καλό σημάδι. Πάθαμε λάστιχο στη μέση του πουθενά και δεν έχουμε σήμα. Έχουμε 3 ώρες εδώ. 3 ολόκληρες ώρες. Σε λίγο στο τέλος. Λοιπόν, μπαίνουμε στο αμάξι τελείως άκυρου. Τώρα αυτός τι κάνει? Ξεκινάμε. Εδώ είμαστε. Ελπίζουμε να μην αργήσουμε. Δύο λόγια θέλω εγώ. Κύριε Γιώργο Πρίθη. Παρακαλώ, πώς θα πάει το ταξίδι? Τι προσδοκίες έχουμε, θα μας κλέψουνε? Τέλεια, όχι εντάξει. Εδώ. Ο διοργανωτής, παιδιά. Είμαστε πολύ ενθουσιασμένοι. Κάνουμε πώς και πώς. Φίλε, έδωσα 4 ευρώ για να μοιράσω τα πράγματα και να μέτρησα 4 διαφορετικές βαλίτσες. Νομίζω είναι η πρώτη φορά που ερχόμαστε από το B. Νομίζω. Είναι η πρώτη φορά, δεν νομίζεις. Κάνω αριστερά. Και πάει δεξιά. Πάει δεξιά, για ρε φίλε. τη ροή. Σχεδόν έτοιμοι να μπούμε. Ο έμπειρος της πτήσης. Ο έμπειρος. Η αρχάρη. BND, παιδιά. Vlogάκι. Κάντε όλοι subscribe. Follow σε Instagram και follow στο TikTok. Εδώ μάγκες, κάναμε το trade. Λοιπόν, τα DHRAM είναι επί 10. Δηλαδή 1 ευρώ στον 10 DHRAM. SIM έκανε 200 DHRAM, οπότε 20 ευρώ στην ουσία και έχει σχεδόν 50 GB για ένα μήνα. Βέβαια εμείς θα κάτσουμε μια εβδομάδα, αλλά είναι unlimited. Η ώρα είναι 5 και έχουμε παίξει 80 παιχνίδια σπάει μέχρι να περάσει η ώρα. Περιμένουμε να διάσει το δωμάτιο. Πίσω έχουμε αφήσει τα πράγματα μέσα στη ψηφισματική. Εδώ είναι, περιμένουμε ποιος θα μας τα πάρει πρώτα. Μόλις μπήκαμε, μάγκες. Εδώ είμαστε. Μας άφησε να μπούμε πριν έρθει καθαρίστρια. Λοιπόν, μπήκαμε στο δωμάτιο που είδατε, είναι γαμάτο, αλλά δεν το έχουμε καθαρίσει ακόμα. Οπότε μας είπανε φύγετε λίγο να το καθαρίσουμε. Και τώρα ούτε που έχουμε ιδέα πώς. Μήπως να κάτσουμε εδώ, ρε. Μετά. Πόσο έκανε? Έκανε 2,80 με τη διαζόρια. Με την ομάδα. Φάγαμε, ήσαμε. Εδώ έχει η ώρα για να κάνει. Καλά, ο Αντρέας μέχρι να ανοίξει τη βαλίζα. Πρίφτη, φέρε ένα μαχαίρι. Φέρε ένα μαχαίρι, πρίφτη. Ένα κουκουφός είναι. Πώς γίνεται στο ζεστό? Το έχει βάλει στο κρύο, ρε. Και τι βγάζει παγωμένο. Θα είσαι εμπειρία. Τι είμαι? Έστειλε ο Ντις αυτήν, της είπε ξέρω εγώ πόσο θα πάει να πάρουμε ένα αυτοκίνητο. Ένα βανάκι. Ένα βανάκι 7 θέσιο. Τώρα μας είπε αυτή ότι μπορούμε να νοικιάσουμε βανάκι για 6 μέρες και να πάει στο άτομο 60 ευρώ. Για όλες τις μέρες. Δηλαδή 10 ευρώ η μέρα. Πάμε στο σούπερ μάρκετ πρώτα απ' όλα να φάμε κάτι. Εδώ, βάζουμε μακαρόνια με το κιλό. Εντάξει, για δύο πράγματα έρθαμε.
Δεν πήραμε πολλά. Πόσο λες ότι κάνουν αυτά? 80. 60. Όλα αυτά, Ναι. 40 ευρώ. Το παιδιά από 50 είπε ο κανείς 50. Αυτή. Εδώ, Όχι, γιατί και πριν. 4,72. 4,90 κέρδισα. Εδώ παιδιά, 50 ευρώ 50 ευρώ, φίλε. 40. Κάνει στο Σιγιώδη το βρήκαμε. Ούτε δεν το ρίχνουμε, θα πιούμε. Εδώ μάνα, κατοική οικογένεια εδώ πέρα. Η ώρα είναι 3 και 2 και 3, δεν ξέρω τι ώρα είναι. Ο οδηγός έχει φτάσει από κάτω να πάμε. Και τα κορίτσια που Αγκάθα, έρθετε εδώ. Εμείς έτοιμοι, κάνουμε πίκνικ. I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a Λοιπόν, έχουμε έρθει εδώ. Ο μπρο μας λέει να κάτσουμε όπου θέλουμε. Έχει θέα, έχει φωτιές. Πού πρέπει να βγάλουμε φωτογραφία? Δεν σε έφερε, βάλε. Δεν σε έφερε, βάλε. Δώσε ένα credit ότι είμαι αυτός που βρήκε. Λοιπόν, έχουμε βρει το τέλειο spot, παιδιά, όπως βλέπετε. Προλαβαίνουμε ίσα στο ηλιοβασίλεμα. Έχουμε φέρει κάμερες. Αυτός με το βανάκι, πού πήγε ρε? Ναι, αλλά θέλω κι άλλο. Και τώρα μαζί. Πώς σου είπα πρώτα, εσύ εκεί σου είπα πρώτα. Πάμε πρώτα. Πώς λέγεται? 非常喜欢喝这个番茄那个番茄汤里面有 Καλό είναι. Πακές. Πακές. Μια φασολάδα είναι. Πακές φασολάδα. Θα μας βγάλει. Ζούμε το τροπιλάκι, παιδιά. Το σώζει. Μάγκες στην υγειά μας. Τσαγάκι. Back home! Yay! Λοιπόν, κάναμε τρελά πράγματα σήμερα όπως είδατε. Και μάλλον το βραδινό δεν ήταν αρκετό, οπότε έχουμε εδώ τους μάγειρες. Για να δούμε εδώ. Θα κάτσω λίγο τι να μας πεις και στη γνώμη σου. And we cooking, baby! Μέρα τρίτη. Για μας δεύτερη, γιατί κοιμόμαστε λίγο έτσι. Μόλις ξυπνήσαμε. Είναι 10. Πρέπει να ξυπνήσουμε, να φύγουμε σιγά σιγά. Εγώ εδώ στην κουζίνα μαγειρεύω. Δοκίμασα την μορταδέλα. Και είναι μάπα. Οι άλλοι κοιμούνται και μόλις ξυπνήσουνε να φάνε αυτή τη μορταδέλα. Κλείς τα μάτια και δάγκωσε. Ωρ, μάκα, θα μπλώσει. Έλα, κλείσα, με άνοιξες. Δάγκωσε. Εδώ ετοιμαστήκαμε και πάμε τράπεζα να κάνουμε λίγα δίχραμ γιατί έχουμε χάσει πολλά λεφτά σε ευρώ εδώ πέρα. Λοιπόν, έχουμε μπει στα αμάξι. Πες, ω! Σιπ. Μου έχει ελληνικά, ρε, κάτσε. Σιγά μην έχει μάνα. Έχει ελληνικά, Το έβαλε στα ελληνικά το.
μαλάκα, συμπερφάραμε. Βρήκαμε τη γλώσσα, θα πούμε Bluetooth. Παιδιά, το μέρος είναι απίστευτο. Ατλαντικός, το τζαμί, υπέροχο ηλιοβασίλεμα. Κάνουμε μαζί γυμναστική. Ο Ανδρέας μας έχει φέρει από ήπιους δρόμους. Είπε να μας περάσει μέσα από το γκέτο. Α, για μένα λες. Ναι. Εγώ βρήκα την περιοχή. Για πες μου λίγο εδώ πέρα τώρα τι κάνουμε. Εδώ, πάμε εδώ. Ένα καπέλο ψάχνουμε εμείς. Όπου βρώμα μαλάκα. Φτωχογειτονιές μαλάκα. Βρωμάει μαλάκα. Συνεχίζουμε το ταξίδι στις φτωχογειτονιές. Where can I find souvenirs like hats? I love Casablanca. How much? No. 200 μέτρα λέει εδώ. Από εδώ. Φάγαμε σκάμ, όντως. Εδώ παιδιά μας έφεραν οι ντόπιοι. Ψάχνουμε να φάμε. Πάμε Burger King. Τους λέω τι έχει το κάθε burger μέσα. Δεν ξέρουν καν αγγλικά. Εγώ πώς θα παραγγείλω ρε. Φανώ. Πολύ τίμιο. Μοιάζει με σούσι. Αντζέλικα, γνώμη που έχουμε άλλες 2,5 ώρες. Θα πέσει ύπνος φίλε. Ο δρόμος δεν θα έχει τίποτα, θα είναι σκοτάδι και απλά ένα φωτάκι από αμάξι. Να πω ότι ήρθα μόλ και δεν αγόρασα τίποτα. Όπω φίλε θα πέσει γερό, σβήσουμε μόλις φτάσουμε σπίτι. Φύγαμε, κάναμε 2 ώρες οδήγηση. Έχουν περάσει άλλες 3 ώρες που είμαστε σπίτι, δηλαδή 5 ώρες. Και έξω μιλάνε για τον ρατσισμό και για Ελλάδα, Αλβανία και Τουρκία. Δεν θα ξυπνήσουμε ποτέ αύριο να πάμε στους καταράκτες. Καλημερές, η ώρα είναι 10:30. Πολύ νωρίτερα από ό,τι περίμενα ότι θα ξυπνήσω. Πάω στο σούπερ μάρκετ να πάρω κάποια πράγματα τύπου σακούλες σκουπιδιών δεν έχουμε. Έχω φέρει τοστάκια, hot dog, να τα δοκιμάσω όλα. Οπότε ξεκινάει το μαγείρεμα. Η ώρα 4:20. Είμαστε γαμπροί. Εδώ η διαφορά ρούχων, έτσι βλέπετε έτσι. Νομίζω είσαι όμως πιο κοντά στην περίσταση εσύ. Δεν ξέρω. Εντάξει, άμα σκέφτεσαι πάμε σε καταράκτες, ναι, για το παζάρι ίσως όχι. Μας πήρε ο χρόνος σήμερα. Και είναι ώρα να φύγουμε. Passive aggressiveness. I left him hanging like loose ties is loose ties. Either not, he begging to go or not. Depends on the situation. He going up like inflation. For all the haters that said that he couldn't make it. My brother drowned in the lake. How could all you people mistake it? He fought hard for what he had. Murderers holding guns. Λοιπόν, το Google Maps μας έχει φέρει από κάτι κολλόστενα. Με το ζόρι χωράει ένα αυτοκίνητο. Εγώ πρώτα για μια πέτρα. Έχει κάτι πέτρες εδώ πέρα. Όχι, Ινδιάνα Τζόουνς έχουμε γίνει για να πάμε σε ένα καταράκτη. εδώ βρήκαμε τον μπρο, ο οποίος μας είπε που να κάνουμε αναστροφή. Και τώρα τον ακολουθάμε για να μας πάει απέναντι. Πού είναι η καταράκτης? Πού είναι η καταράκτη, δεν ξέρω αν φαίνεται. Καταφέραμε και βγήκαμε, χάρη στον μπρο. Θέλω να βγάλουμε ένα vlog να δούμε τι θα ζητήσει, παιδιά. Δώσε αυτό. Sorry. Κάτσε ρε μαλάκα, περίμενε εδώ που ανεβαίνεις πολύ το budget. Τι ρε, 2 ευρώ είναι. Έλα να δούμε, μας άρθει. Αυτό είπε, δεν είπε. Δεν θέλει τίποτα. Έχω 1 ευρώ ρε. Thank you. Είδες, φόρτο τώρα. We are 6 people, so... Θέλετε να κάτσουμε εδώ ή να κάτσουμε πάνω? Θέλω να κάτσουμε εδώ και να βλέπω όλη τη λάσπορια. Ωραία, πάμε πάνω άμα θέλετε.
Εδώ. Λοιπόν, έχουμε εδώ το μενού. 17 ευρώ το άτομο. Και έχεις 3 πιάτα. Ναι, πρώτο κυρίως και ορεκτικό. Έχουμε ακούσει να πάρουμε σαλάτες. Ούτε λαχανικά, γιατί και αυτά πλένονται με το νερό. Οπότε πάλι ουσιαστικά το ίδιο πράγμα είναι. Και κοίτα που είμαστε, δείξε λίγο τι θάλασσα πόσο καθαρή είναι. Εδώ. Μα λένε ότι τα βουτιά είπε. Είναι σούπα βελουτέ. Ζηλεύω την ομελέτα. Η μελέτα είναι πολύ άσπρη, φίλε. Όχι, σούπα είναι πολύ ωραία. Μάζω πρώτο, θέλω δοκιμή πρώτο. Έλα, δώσε. Που είπε και ο μοναδικός που είναι μάγειρας. Για να σου πω τη γνώμη μου. Μας ενώνει και τους σεξ. Θα σου πω μετά. Είναι μια πολύ κλασική σούπα. Τι, μαλάκα, πόσο μη τηλεοπτικά είναι αυτά τα άτομα εδώ πέρα. Μα κατάλαβα ποιο είναι. Λοιπόν, γυρίσαμε παίζοντας Spy. Ήρθαμε τώρα στο κέντρο, έχει βάλει πολύ κρύο. Πάμε επιτέλους να κάνουμε exchange αν βρούμε τέτοια ώρα ανοιχτό. Και να γυρίσουμε λίγο μέχρι να πάθουμε και... Ήρθαμε επιτέλους στο πανηγύρι! How much for all this? Καμίλα, Τζέλικα. Βρεις. Βρήκαμε Αλβανό στο Μαρόκο που δουλεύει εδώ πέρα, έχει δικιά του επιχείρηση και έχει την οικογένειά του, λέει, στην Ελβετία. Και λέει ότι είναι και μισός Κωσοβάρος. Τώρα κατά πόσο αληθεύουν αυτά, δεν Ο ξέρω. Μπρο ήξερε κάθε γλώσσα. Που το μόβ είναι πιο ωραίο, με δουλεύεις. Όχι, αυτό είναι. Όλα μου αρέσουν. Όλα μου αρέσουν, λέει. Εμένα μου αρέσει αυτό και δεν μου το δίνει 10 ευρώ. Πόσο το έχει πει? 20, της είπε 30. 35 είπε. Από 40 15 και πες. 35, δεν παίζει να το αφήσει. 15. Δύσκολα θα θες 20. 15 πες. How much you said? 350 bus price. 350. Yeah, not 400, 350. Too much. I think 200. 200. Θα σε βρεις. 200. 350. Πόσο? Ναι, If you 35 need λέει. that white one, can you make what? That's one thing. Ωραία, κάνε Please το. stop, please. I don't like my picture in the... No, I don't show you. Φίλε, 1,5 ευρώ. Ήταν μέχρι εδώ το έχω φάει τώρα. Τι φάγαμε με 1,5 να με 4,5 ευρώ και βγάλουμε καθαρή. Σοβαρό. Εδώ ένα κοιμήλιο από 3,50 το πήραμε 200. Τώρα προσπαθούμε ένα φούτερ από 400 να το πάρουμε 200, με έχει φτάσει στα 2,50. Δεν κατάφερα να το ρίξω από 2,50, τσιμπήσαμε το φουτεράκι. Αλλά γλίτωσε 100 τύχρα να πούμε. Εντάξει, αυτό είναι fake ρε bro, γιατί η πρώτη τιμή είναι πάντα fake. Έλα μια εικόνα το παζάρι. Μας είπες για παζάρια και παζάρια δεν έκανες. Δεν είπε μπαζάρια, είπα ότι μπαζάρια θα ψωνίσω, είπα. Έχω να πω ότι πάει καλύτερα από τα expectations. Έχει μέρη τα οποία είναι πολύ πιο ωραία από ό,τι περίμενα. Περίεργο είναι το ότι δεν περιμένουν τουρισμό. Δεν περιμένουν τουρίστες. Δεν ξέρουν αγγλικά. Δεν έχουν souvenirs. Και είναι αγγλικά 1 στους 10 ουσιαστικά. Καλύτερο Σήμερα που ήταν rest day εδώ. Φτάσαμε σπίτι. Κουραστική μέρα. Πρέπει να κοιμηθούμε νωρίς σήμερα γιατί αύριο έχουμε να ξυπνήσουμε νωρίς να πάμε καταράκτες. Όχι σαν χθες που βγήκαμε απόγευμα. Δείξε μας την αγορά σου. Μου κάνει ούτε εμένα μου αρέσει, αλλά το πήρα έτσι μια να το Το πήρε γιατί εντάξει είναι παραδοσιακό και αυτά. Good morning. Σήμερα είμαστε στις 9.30. Όχι μόνο πήρανε πράγματα, μαγειρεύουν κιόλας μετά. Μπορεί να νομίζω ο πρώτη μαγειρεύει, αλλά εδώ είναι πραγματική μαγειρική. Σωστά για αληθείας. Η βάση της μαγειρικής. All eyes on you. Όλα σε μένα. Όλα. Πάμε λίγο το χρόνο μου, δεν ξεκολλήσω, Εντάξει. Φιλεράκι, για δες, δείτε και τα δυτικά λίγο εδώ στις άκρες που έχουν κολλήσει. Και υπάρχει μια μυρωδιά. Πάρτε εσείς, παιδιά. Πάτε εσείς, μείνετε εσείς. Εντάξει, νομίζω καταλάβανε. Για τι επίπεδο μιλάμε. Πολύ σοβαρό, παιδιά. Δεν παίζουν εδώ πέρα. Θα φάμε μελτίτσες. Πάνε για το σκαρουμούτσο έχω φέρει μαζί, ρε φίλε. Τι για τον ποτρίνι, ρε. Μακαρόνια, Ποιον έφερα μαζί. ομελέτα και βόηθος του σκαρμούτσου. Τι βοήθος, εγώ την έδωνα. Α, εσύ. Ποιον έφερα, βέβαια, τον ποτρίνι έφερα. Το μαμαλάκι έφερα μαζί. Μαλάκα. Όπα, Μας έκανε κάτι γκέι, σε πιάσαμε στα πέρα. Άστα αυτά, φιλέ. Θέλω απλά να βάζεις αυτό. Και καλά τώρα. Και καλά τώρα που ήρθαμε. Όχι το σκοπεύαμε να μπούμε, αλλά αδειάζουν την πισίνα, ρε μαλάκα. Καλά η εικόνα. Δεν λέω ποτέ δηλώσεις πριν κάτι δω. Απλά δεν μ' αρέσει, φοβάμαι τις μαϊμούδες πολύ να τους ερίσουν. Για να δώσεις πριν μπασκέτα. Εδώ αυτό που είπε πριν, πόσο στη δίκη.
Έχουμε σπάει session πάλι για να περάσουν οι 2,5 ώρες. Άλλη μια ώρα! Ακόμα σπάει παίζουμε. Εδώ, στη μέση του πουθενά. Στη μέση του πουθενά. Update, οι καταράκτες φτάσαμε ή και όχι. Πάθαμε λάστιχο στη μέση του πουθενά και δεν έχουμε σήμα. Σαν να ξεκινάει ταινία είναι. Καλά νέα παιδιά. Έχει ρεζέρβα. Δεν ξέρουμε τι θα κάνει. Ωραία Αντρέα, θέλει να το σηκώσουμε αφού ούτως ή αλλιώς θα χρειαστεί να το σηκώσουμε. Να το βάλω όλο στο χώμα. Ξέρεις ότι το τίγανος πλάνεσαι. Παιδιά, εγώ άμα έχουμε τον Αντρέα δεν αγχώνουμε για τίποτα. Δεν έχω ξαναλλάξει, κάτσε το δύο, απλά αυτό εδώ, κανονικά το γυρνάς με κάτι σιδερένιο. Εντάξει, από σαν δεν νομίζω. Και να μην βγάλουμε όλο το βράδυ στο αυτοκίνητο. Ελπίζω σε κάτι απίστευτο αυτή τη στιγμή. Αυτά δεν βγαίνουνε γάμο. Οκ, το ξέθαψα. Είχε αυτήν εδώ την μπουρδα και είχε κολλήσει αυτό. Είμαστε στη μέση του πουθενά. Τα κορίτσια είναι κατατρομαγμένα και προσπαθούμε να σηκώσουμε ένα αυτοκίνητο το οποίο δεν ξέρουμε όμως αν η ρεζέρβα ξεκλειδώνει με το κλειδί του αυτοκινήτου. Θα δείξει. Κάνουμε προσπάθεια, εδώ πέρα έχουμε βάλει τον εργάτη, τον Μαροκινό. Και γυρνάει. Έχει σηκωθεί το αμάξι καθόλου ή είναι στα ίδια ύψη? Έχει σηκωθεί. Μια χαρά είναι άμα έχει σηκωθεί το λάστιχο λίγο πάνω, το βγάλουμε. Δεν χρειάζεται άλλο, μην κουράζει. Γιατί πρόσεχε λίγο. Χωρά, ρε φίλε, δεν χωράει κατά το αμάξι που κάνει. Να σου πω, δεν θα πας. Τελείων, έλα εδώ. Ένα πάτημα της. Όχι, έχει χαλάσει το σπήρωμα. Είναι πιο μεγάλο το σπήρωμα. Σταμάτησε ένας κύριος. Λοιπόν, μπαίνουμε στα μάξινο τελείως άκυρου. Να πάμε να βρούμε μηχανικό. Οι άνθρωποι δεν ξέρουν ούτε μία λέξη στα αγγλικά. Μιλάμε μόνο με Google Translate. Απλά μας κάνει Ελλάδα και εμείς ήρθαμε. Καλά θα πάει. Δεν ξέρουμε καν που πάμε. Να είναι καλά ο κύριος άμα είναι καλός. Άμα δεν είναι, παίζεται και να ζήσουμε. Τώρα αυτός τι κάνει? Κάπου μας λέει να πάμε μισό. Taxi. Taxi? Sorry, no money. No. Shukran. Taxi. Shukran. Money. Mais moi, non. Taxi, money. Έχουμε έρθει σε ένα τάξη. Yeah. Τελικά δεν πεθάναμε. Φτάσαμε. Πόσο πρέπει να του δώσουμε τώρα, για πείτε? Σχεδόν 60. Δεν είχα πάρει το όπλο μαζί. Εγώ να δώσουμε 20 γραμμή, εντάξει. Σουκράν! Εγώ θα κλάψω τώρα. Κρατήστε με. Πολύ συγκινητικό. Πολύ καλός άνθρωπος. Merci, shukran. Merci, Shukran! Photo to remember! Oui, tous. Merci. Oui. Ζήσαμε! Bon voyage, Andrea, bon voyage! Αν είχαμε τα κατάλληλα εργαλεία, μπορούσαμε να το κάνουμε και μόνοι μας. Καλά, αυτό ήταν το μόνο σίγουρο. Ο άλλος έκανε όλη τη δουλειά. Παιδιά, δεν μπορείτε να καταλάβετε πόσο δύσκολο ήταν να βγει αυτό το σιδεράκι. Δες λίγο τέτοιο. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on
Ένα update στο vlog, μάγκες. Φύγαμε από τους καταράκτες. Δεν φάγαμε εκεί πέρα. Πάμε να φάμε μαρακές. Σταμάτησαν μπάτσι επιτέλους. Είπανε για την Αθήνα κατευθείαν. Α, ναι, Άθηνα. Ατένα. Ατένα. ήθελα παπαδάκι ήθελε να πει, αλλά δεν εξυπηρετήθηκα. Κάναμε γι' αυτό, μας αφήσανε μπαμ, δηλαδή ούτε δίπλωμα δεν μου ζήτησαν. Φτάσαμε στα ΜΑΚ. Στο πλάνο να φύγαμε. Γιατί τι κάνει? Γιατί σε εντάξει, γιατί φύγανε, δεν έχουμε τηλέφωνο να μιλήσουμε και δεν έχουμε κάρτα και θα μείνουμε εδώ. Πολύ αστιμάται η γουρίτσα, λέω. Ότι Αντί να τις εξηγήσεις. άφησα το γιο της να μπει σε ένα αυτοκίνητο με δύο χτυπές. Με τους οποίους δεν καταλάβαμε ούτε μια λέξη. Μόλις είδα το σταυρό, λέω εντάξει, σωθήκαμε. Τρέας εδώ έχει ένα πρόβλημα. Με το αποχετευτικό σύστημα στο Βυζάντιο. Usain Bolt. Τίποτα, θα έχουμε πετάξει όλα κάτω μέχρι το τσαντάκι, ρε. Φύγε. Και ελεύθερος. Πάλι, θα τα πούμε όταν ξαναφράσει. Ναι, κόλλο, δεν κόλλο. Εδώ πέρα. Τέχνη. Όχι toast. Τέχνη είναι αυτό. Καλημέρα, ομάδα. Χειρότερη στιγμή όταν μαζεύεις βαλίτσες. Εκεί είναι το realization. Εδώ είμαι στη δουλειά. Ναι, πολύ κούραση. Είμαστε στο mall. Πήρα μια γρανίτα παρόλο που έχω το λαιμό μου. Και μιλάμε με τον τυπά από τα Maxi, ο οποίος μας λέει ότι πρέπει να δώσουμε 90 ευρώ για το λάστιχο που έσκασε. Εμάς μας φαίνονται λίγο πολλά. Λοιπόν, Ατζέλικα, πόσο στα 10 βάζεις τις διακοπές σου? Εγώ βάζω 10. Από 8 με 8,5. Όπως είπαμε, 8 στα 10. 8 στα Για 10. μένα. 8 στα 10. 7,5 στα 10. Πιο αυστηρός μέχρι στιγμής. Θα βάλω ένα 8,5 και εγώ στα 10, ίσως και 9. Ομολογία για το φαγητό. Μόνο για το Φαγητό 7,5 με 8. Πολύ μέτριο. ένα πεντάρι. 5-6. Επειδή η σούπα είναι από τα καλύτερα πια δεν μπορώ να δοκιμάσει. Full underrated, θα βάλω 6. Εκτός από τη σούπα, ξέρω, βάζω ένα 6. 6 στα 10. 6,5 στα 10. Πες μας επίσης πιο ξεχωριστή εμπειρία. Πιο ξεχωριστή εμπειρία για μένα ήταν οι γουρούνες. Οκ. Τις μαϊμούδες, παρόλο που και το λάστιχο ήταν πολύ ακραίο. Λοιπόν, μου έμεινε όταν έσκασε το λάστιχο. Μαϊμούδες, Μαϊμούδες. γουρούνες. Μαϊμούδες και γουρούνες και κάτι. Μου άρεσε πάρα πολύ η γουρώνες. Το που εμπειρία ήταν οι μαϊμούδες και το καταράκτη ήταν πάρα πολύ ωραίος. Οπότε Και όλα η μαζί. γουρούνας Οκ. και η καμήλης ωραίο ήταν, ασχέτως που πολλοί τα μπορεί να προσφέρω. λένε ότι subscribe και follow για περισσότερο. Like και subscribe. Και καμπανάκι. Ναι, και σχόλια. Και ένα σχόλιο πού να πάμε στο επόμενο ταξίδι. Ναι. Ευχαριστούμε. Γεια.